πίεση είχαμε τώρα. Έλα. Έγραψες. Ήταν αυτό. Αυτό ήταν. Μαλάκα τα μάξι. Τραβούσε σαν τρένο. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. Είναι GoPro τα γνωστά της. Λοιπόν, καλημέρα παιδιά. Καλημέρα. Τελείωσε. Μπήκαν όλα πάνω. Μπήκε ο τεντοτήρας. Κάναμε κολαούζο τα δικά σου αυτά μούφα. Να βάλουμε υγρά τιμονιού. Έχουμε πάρει εδώ ένα υγρό για τιμόνι, αλλά θα μου στείλουν χορηγία το Blue Devil. Το θυμάσαι Blue Devil που το γράψαν πάρα πολύ. Το οποίο είναι πολύ χρήσιμο. Ναι, Ελλάδα δεν υπάρχει. Βρήκα τον εισαγωγέα που ξεκινάει να το φέρει τώρα. Ναι. Μάντεψε, είναι ο ίδιος η Steel που φαίνεται. Θα φέρει όλες τις Αμερικανιές. Ναι, θα φέρει όλες τις Αμερικανιές. Φαίνει το Blue Devil, μου το έχει στείλει. Οπότε ας βάλουμε απλό υγρό φρένων για σήμερα. Απλά να το συμπληρώσουμε. Ναι, γιατί δεν έχει μέχρι κάτω. Και θα βάλουμε το Blue Devil όταν έρθει. Okay. Το οποίο όλοι λένε τα καλύτερα για εκείνο, κάνει μαγικά. Ναι, τις κάνει τις τσιμούχες. Ναι. Κάνει τα τζάμια ώρα. Έτσι. Οπότε ας βάλουμε εδώ τώρα υγρό φρένων και το βγάζουμε βόλτα. Το κατεβάζω τελώς. Ναι, έτοιμο, δεν θέλει κάτι. Το βγάζουμε βόλτα και πάμε να δούμε αν πατάει 0,7. Έχεις λάπτο μπαγκαλιά εσύ. Πατάθ, αυτό. Γαμάς. Εγώ. Γαμάς. Παντρεμένος με δεν γαμάω. Γαμάς. Γαμάω, εντάξει. Λοιπόν, θα πρέπει να κρατάς λάπτοπ εσύ, να βλέπεις την πίεση που δουλεύουμε και να δούμε αν θα δουλέψει ή θα κάνει πάλι τίποτα περίεργα, ελπίζω όχι. Και αν μπορεί ο Τζόνι να μπει να με βοηθήσει, καθώς κρατάς το λάπτοπ γιατί εγώ θα οδηγάω, Με το laptop. να σου δώσει ή να κάνω ένα lock τέλος πάντων για να του δώσω. Στο πόσο είναι τέλεια. Τίποτα, μέχρι κάτω είχε γιατί. Α, είναι. Μάλιστα. Τι ωραία. Τι ωραία, ναι. Ίσως γι' αυτό και άκουγα προχθές να βαράει το τιμόνι. Ναι, ισχύει. Και επίσης πρέπει να βγάλω και αυτό, να το κάνω 100 χιλιόμετρα τώρα, για να μπορέσω να το ρυθμίσω και αυτό. Πάρε εσύ το σώμα δίδυμο. Αυτό δεν περιμένουν όλοι. Αυτό πάλι. Και από λέει τέτοιο, για σου πλάκα. Έτσι. Τρελή λέει η Θεσσαλονικής. Οκ. Εντάξει. Βάλουμε στο μπουκάλι για να μου στάξει. Τώρα, απλά δεν. Όχι, είναι νομίζω, εντάξει. Δεν θα τραβήξει, αλλά τραβήξουμε τη Και σύνδεση. να τραβήξει θα. Όχι, θα τραβήξει το τιμόνι λογικά. Υποθέτω. Βάλτε το μέσα εδώ. Και άστε και παραπάνω, δεν μας πειράζει. Δεν πάμε πουθενά. Θα τα χάσεις γύρω. Λες, Ναι. κάτι τάπα του αυτή. Το κλείσουμε καλά μόνο. Μην κάνει squirt στο ταρκατέλι. Θεωρητικά βγαίνουμε παιδιά και είμαστε όλα ok. Αν δουλέψει 0,7 θα το καταλάβουμε, θα γράφει το λάπτο 0,7 και θα πατάμε όλη μέρα εκεί γιατί εκεί δεν έχουμε θέμα. Είμαστε χαμηλή πίεση και μετά απλά ανοίγουμε από το πρόγραμμα το boost controller και του δηλώνουμε ανέβα κορίτσι μου μέχρι το 1,1,1 και θα αφήσουμε το 1,3 για όταν έρθει ο Τζόνι από κοντά. Κάνει Άρη Βαρώνο καναλάκι, παιδιά. Κάτσε κάτω από την μπάρα. 20 κιλά τουλάχιστον. Ναι, ρε, τι είναι, γουρούνι είναι. Που έλεγαν και στο χωριό μου, κουρσούμ. Λοιπόν, μάγκες. Έλα. Πρέπει να πω κάποια πράγματα, αλλά δυστυχώς έτσι μπορώ να τα πω. Κάτσε να βγάλουμε πάνω από εκείνο μεγάλη και να βγάλω εξώφυλλο. Κάτσε να βγάλω την. Κάνε Άρη Βαρώνο, Αλέξη. Άσε πάνω στο καναπέ. Θα φύγει και ο καναπές μαζί. Α, στην καρέκλα. Αλλά θα φύγει κύλι. Ω, ναι, αυτό. Τι γράφει εδώ? Ναι, Max PD Rose γράφει. Α, μάλιστα. Να εξηγήσουμε κάποια πράγματα. Έλα από εδώ να φέρω τώρα. Εντάξει, αυτή γράφει και εδώ σκαλιστό το Max PD Rose, το είδες? Το είχε σκαλιστήριους. Ναι.
Α, μάλιστα. Και χρυσή φτερωτή. Το καλό είναι χρυσό. Είναι το έλεγα εγώ. Christmas present. Χρυσό και μαύρο. Ναι. Άντε και λίγο άσπρο. Μαλάκα, έμαθα εκεί. Η μέση μου λέει. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται. Κάτσε να κλείσω εκεί γιατί κάνει θόρυβο. Περνάει η κουτσή Μαρία, όταν κάνει το κανιόγλου, περνάει και η κουτσή Μαρία. Γεια σου Μαρία. Πώς πάει το πόδι? Γεια σου Αλέξη. Η κουτσή Μαρία πέρασε. Καλό έκανα αυτά. Αυτά τα κάνω σκούπι σαν να μας λείπει. Σκούφι, γίνει να πεις έστε τηλεφώνα ρε. Άσε μου. Κάτσε, πόρτα τώρα. Αυτά τα κρύα τα αστεία με υπονοούμενα γιατί δεν τα κάνει συνέχεια ο σκούπι. Ναι, βέβαια. Αλλά μας λείπει τώρα, περνάει καλά και στο μακαρονά δικό του. Τρώτε μακαρόνια, ναι, για πες. Λοιπόν, αν θυμάστε, καταρχάς θέλω να κάνω μια ανακεφαλαίωση το τι γίνεται με το Supra. Γιατί οι περισσότεροι παρακολουθείτε, αλλά υπάρχουν και άτομα που δεν βλέπουν όλα τα βίντεο. Οπότε καλό είναι να ξέρουμε κάθε φορά πού βρισκόμαστε. Πού βρισκόμαστε. Το αμάξι, όπως σας είπα, το βγάλαμε έξω με ένα λατήριο που δεν ξέραμε πόσο είναι. Αποδείχθηκε το λατήριο ήταν 1.3, 1.5, μπορεί να είναι όσο θέλει. Ήταν φτιαγμένο για 580 άλογα, δυναμομετρημένο με αυτό το λατήριο. Έτσι με είχε πει ο ιδιοκτήτης που πήρα το λατήριο με την εξάρτηση. Εγώ λέει είχα το λατήριο πάνω χωρίς boost controller, με το λατήριο μόνο. Το αμάξι θα έβγαζε λέει 580 μετρημένα. Είναι και σπεριοδικά, έχει πει και τα σχετικά. Όταν ανεβάσαμε εμείς PSC 1.3. Τι χάζετε, εδώ είναι το θέμα μας. Και εσένα παίρνω, απλά λέω λίγο να δούμε και εσύ. Αφού το λαχταράμε. Άστο το χαλασμένο το ρότερο. Όχι ρε. Μόλις βγήκαμε με τον Τζόνι και ανεβάσαμε 1.3, το αμάξι σήκωσε κεφαλάρι. Δηλαδή από το ζόρι, γιατί πέρασε πολλά άλογα. Και η μαμά πήρε στο λέω δεν αντέχουν. Ειδικά αν έχουν χρησιμοποιηθεί 2-3 φορές σε rebuild, γιατί ήταν ρεπιλταρισμένο το αμάξι. Στη δεύτερη. Τσιτώσανε, φύγαν πάνω. Γράψατε πάρα πολύ ότι αυτό που κάνατε, που βάλατε μία-μία τις βίδες, έπρεπε να βγει το κεφαλάρι, να πάει για πλάνισμα. Μιλήσαμε, δεν το κάναμε μόνο από το μυαλό μας, αν και το ήξερα ότι γίνεται, το είχα διαβάσει. Παρ' όλα αυτά, τόξικε. Φιλιά στο φίλο το Γιώργο. Για να δείτε ότι είμαστε κανάλι χωρίς κόμπλεξ. Έτσι. Okay. Και το δεν έχουμε θέμα να φορέσουμε και μπλούζες αλωνών YouTubers. Έτσι ακριβώς. Παρά τα αυτά, την άλλη εβδομάδα βγαίνουν καινούριες μπλούζες δικές μας τα footer. Οπότε μην παραγγείλετε τον Γιώργη, σε γάμισα Γιώργη. Περιμένετε να είναι δικές μας. Με φοβερά σχέδια, Supra. Πάμε ξανά στο μας. Σήκωσε κεφαλάρι. Μίλησα με τον Τζόνι και μου λέει την ώρα που φτάσαμε 1.3 και το αμάξι ανέβασε δύναμη, που είπα εγώ ότι wow, τραβάει και που είπα στο βίντεο εκείνο, αν το πρώτο βάλω τώρα, που λέω πρέπει να είναι τουλάχιστον 570. Γιατί το νιώθω σε σχέση με το εντύπωση πηγαίνει και αυτά που είναι πιο βαρύ. Ναι, ήταν κοντά. Με λέει ο Τζόνι, τερματίσαμε τα back. Όταν τερματίσεις τα back που είναι 630cc σε ένα αμάξι, σε οποιοδήποτε αμάξι, με κάποιους υπολογισμούς, με κάποια calculators, μπορείς να καταλάβεις πόσα άλογα βγάζει. Γιατί για να βγάλεις άλογα, παίρνεις βενζίνη και αέρα και βγάζεις τα άλογα. Αν ξέρεις πόση βενζίνη έβαλες και ότι τη χρησιμοποιείς όλοι, τα 630cc εκείνη τη στιγμή τα χρησιμοποιήσαμε όλα, ξέρεις και πόσο αέρας πηγαίνει για ένα μείγμα 11-11-2 που είναι το σωστό για ένα turbo και μπορείς να καταλάβεις πόσα άλογα βγάζει αυτή η βενζίνη. Αυτή η βενζίνη λοιπόν, τα 630cc τερματισμένα βγάζουν 572 άλογα ακριβώς. Σαν να ήξερα και το είπα το νούμερο εκείνη τη στιγμή. Αυτό το μάθαμε κατόπιν εορτής, μου το είπε ο Τζόνι. Δεν θα έχουμε θέμα γιατί δεν θα πάω παραπάνω. Εγώ, παιδιά, 570 άλογα αυτό θα είμαι super. Θα ανεβάσουμε και λίγο πίεση βενζίνης για να μην είναι 100% το duty των back, να είναι 90% να είμαστε safe. Και το αμάξι θα δουλέψει 1.3 στη μεγάλη, θα είναι 570 άλογα και η μικρή ένα μπαρ θα είναι ξέρω 300 κάτι. Αυτές 450 κάπου εκεί. Ναι, όσα είναι. Και θα είμαστε σε αυτές τις πιέσεις. Αυτό για την κεφαλή που κάναμε, σας λέω, δεν το βγάλαμε από το μυαλό μας. Το είχα διαβάσει σε πολλά φόρουμ που το έκαναν Αμερικάνοι. Μίλησα με 5 μηχανικούς, Τραγκατέλη και άλλους. 2 ειδικούς σε 2JZ. Οι οποίοι μου είπαν, ναι, πριν βγάλεις κεφαλή, γιατί πιθανόν δεν φλάτους να είναι καλά και απλά να σηκώθηκαν οι βίδες και να μην την έχεις κάψει. Βγάλε μία-μία τις βίδες, ώστε να κρατάνε οι άλλες πίεση. Βγάζεις μία που δεν χάνει πολύ πίεση, βάζεις την άλλη να ξανασφίγγει και κάνεις αυτό που κάναμε. Πολλοί μπήκατε μέσα και λέτε αυτό κατέστρεψε στο μοτέρ, έκανε και δεν είναι έτσι τραγικά, μην τρελερεστέ. Σας λέω, 5 μηχανικοί μου δεν πάω να το κάνω. Αν δεν πιάσει, λέει, και δεις ότι παρόλο που τις έσφιξες τώρα πάλι μπαίνουν νερά μέσα, σημαίνει ότι η φλάτσα έχει καεί, έχει καταστραφεί. Τότε θα αναγκαστούμε ξανά να τα βγάλουμε όλα, να βγάλουμε όμως και εισαγωγή και μπεκέρες και τούρμπο και εξαγωγές. Γιατί για να βγάλεις την κεφαλή
δεν είναι αυτό που κάναμε χθες. Αυτό που κάναμε χθες είναι μόνο για να φτάσει στους συγκεντροφόρους και από κάτω τις βίδες. Αν βγει η κεφαλή, πρέπει να ξυλώσει όλο το μοτέρ σχεδόν. Το μισό μοτέρ και πάνω έξω. Το οποίο είναι κάτι χρονοβόρο, δύσκολο, θα χρειαστούμε και λεφτά για φλάτζες και πλανίσματα και αυτά. Ναι. Και γι' αυτό προσπαθήσαμε να το αποφύγουμε. Καταλάβατε. Πιστεύω ότι δεν θα χρειαστεί. Πιστεύω ότι έσφιξε τώρα σωστά και δεν θα σηκωθούν οι βίδες με τα μπουζόνια που βάλαμε τα ARP. Κάτι καλύτερο δεν υπάρχει για βίδες κεφαλής και μπουζόνια. Πάμε στο turbo τώρα, που είναι και το θέμα της ημέρας, το Max Speeding Rods. Ξέρετε ότι Max Speeding Rods είναι εδώ και χρόνια από την αρχή του καναλιού χορηγός. Ξέρετε ότι έχω πάρει πάρα πολλά προϊόντα της. Στην αρχή τα αγόρασα, μετά μου τα δίνανε δώρο, χορηγίες δηλαδή. Τη διαφημίζω. Όχι σαν κλείψιμο, πραγματικά, επειδή μου αρέσει αυτά που πήρα. Έχετε δει ότι παίρνω άλλα προϊόντα που τα δοκιμάζω και δεν μου αρέσουν και δεν σας το λέω ότι ξέρετε την τάξη, οκ. Σε μένα τα turbo της, γιατί και αυτό εδώ, χρόνια τώρα, το έχω αγοράσει το πρώτο turbo το Max Speeding Xaftina. Το έχω αγοράσει εγώ. Και μετά με είδαν που το αγόρασα και με δώσανε, από εδώ ξεκίνησε. Το χρησιμοποιώ εδώ και 5-6 χρόνια, 7 χρόνια. Δεν έχει κανένα θέμα το turbo. Okay. Το ίδιο turbo φοράς ακόμα. Ναι, το 16-17. Τι ξύλο έχει φάει. Ναι, άπειρο. Και τώρα βγάλαμε το αναβαθμισμένο. Το αναβαθμισμένο, άμα δείτε αυτό έχει ασημένια αυτερωτή, είναι ακριβώς το ίδιο turbo. Ναι. Απλά ίδιες διαστάσεις, ίδιο πάτημα. Δηλαδή το βγάζεις αυτό και βάζεις το άλλο. Κατευθείαν. Η μόνη διαφορά είναι ότι έχουν βάλει billet φτερωτή, πιο ελαφριά, για να σπουλάρει πιο γρήγορα. Και ο άξονας με τον κόλλο είναι Inconel, αντέχει μεγαλύτερες θερμοκρασίες και είναι και αυτό πιο ελαφρύ από το μαμά άξονα. Από αυτόνα δηλαδή. Οπότε θεωρητικά, αν το βάλουμε αυτό εδώ, θα έχουμε καλύτερο σπουλάρισμα. Όταν μου στείλαν το turbo, το καινούριο, το είχα πάρει καλά και το FD. Αλλά το FD με τις αλλαγές που κάναμε, με τα porting που μου έκανα δάμω στα extra, που έχει γίνει πολύ άγριο porting, και με το intercooler που βάλαμε, το Blitz, το spool, θα σας πω πού ήταν στο FD και πού πήγε τώρα. Στις 4.500 είχα μισό bar και στις 5 είχα ένα bar. Ακριβώς τα ίδια έχω και εδώ, με αυτό. Ναι. Στις 4.500 έχω μισό bar, 0.55, και στις 5 έχω ένα bar. Και στις 5.300-5.200 έχω το full, το 1.3-1.4 όσο θέλω. Και εκεί το ίδιο. Ωραία. Στο Supra, στο FD τώρα, με το turbo το παλιό, επειδή αλλάξαμε όλα αυτά που σας είπα, έπεσε 500 στροφές κάτω. Δηλαδή στις 4 έχω μισό bar, 4,5 έχω ένα bar. Που είναι πάρα πολύ καλό. Δεν χρειάζομαι κάτι άλλο. Όντως πολύ καλό. Ναι. Οπότε το turbo εκείνο που ήταν να μπει στο FD για να ρίξει το σπουλάρισμα θα μπει εδώ. Έτσι. Βέβαια, αν πάρουμε έκεντρα σε αυτό, θα βοηθήσουν κι άλλο το σπουλάρισμα. Θα είναι σαν να κάνουμε porting στο FD. Το porting είναι το ίδιο πράγμα στο rotor σαν τα έκεντρα. Επειδή δεν μπορεί να βάλει έκεντρα για να ανοίξει το βύθισμα και να ανοίξει περισσότερο την εισαγωγή και την εξαγωγή, όπως κάνει στα πιστονάτα. Στους rotors κάνουμε porting, για όσους δεν το ξέρουν. Και το κάνει με το χέρι τέλος πάντων. Δεν μπορεί να βάλει κάτι μέσα, το κάνει χειροποίητα. Αυτό που κάνει ο Αδάμος. Εκεί μπαίνει το μαγικό χέρι. Εκεί έκανε μαγικό χέρι ο Αδάμος και έριξε του σπουλάρισμα 500 στροφές. Σαν να έβαλε άγρια έκεντρα είναι εκεί. Έτσι. Θα βάλουμε και εδώ έκεντρα, θα δείτε πια στο μέλλον. Και θα βοηθήσουν και εκείνα το spooling, αλλά πριν από αυτό θα βάλουμε το καινούριο turbo της Max Speeding Rods. Όσο για τη Max Speeding Rods και οι αναρτήσεις εδώ έχουν κάτσει τέλεια. Και ο Κανάτς που το δείξε λέει μαλάκα, οι αναρτήσεις, το είδα το βίντεο. Λέει τι αναρτήσεις έχεις βάλει, λέω τους πάξει άσερε το Max Speeding Rods, λέω ναι. Εκεί μετά τη ρύθμιση στο ΜΚ3 καθίσανε άψογα και εκεί. Να και μαύρη γιαγιά η έτσι. Τα quick shift φοράω σε όλα τα Max Speeding Rods. Οι μίζες για το 8 πήρα, βέβαια ήταν αλλοδηματικοί, θα μου στείλουν άλλοι. Έχουν πάρει πολλά παιδιά, είναι άψογα. Τα πινάκια εδώ πήραμε για τα τσουνάκια για την κρεμαριέρα είναι Max Speeding Rods, δηλαδή ό,τι έχω πάρει για μένα έχει δουλέψει. Και δουλεύουνε, σφράγισαν καλά, δεν δακρύζω από εκεί. Δεν δακρύζει καθόλου. Από την τζιμούχα χάνει τη κρεμαγιέρα. Εγώ τους προτιμάω, τους προτείνω. Έχω αγοράσει και επειδή δεν θέλω να τους στάω στις ανεχωρίες, έχω αγοράσει και για τα quick shift, τα αγόρασα εγώ π.χ. Και αναρτήσεις έχω αγοράσει ένα ζευγάρι. Σας έχω πει, έχετε έκπτωση από μένα 10%. Μπαίνετε στο link που θα γράψω εδώ και που γράφω και κάτω στις πληροφορίες. Παραγγέλνετε, βάζετε το κουπόνι REGARAS και έχετε έκπτωση 10%. Και έρχεται από Ευρώπη, δεν έχετε τελωνία, έχετε μεταφορικά. Εντάξει. Όποιος ενδιαφέρεται, εγώ τις προτείνω. Και σαν αναρτήσεις με έχει βολέψει άψογα. Και στο turbo τα συγκεκριμένα τουλάχιστον, γιατί δεν έχω πάρει. Έχω μικρότερο, μου έχουν στείλει, δεν το έχω βάλει ακόμα. Θα βάλουμε στην μπέμπα. Όταν πιάσουμε την μπέμπα, όταν μορφιάζουμε αυτό. Θα δούμε και το μικρό τι κάνει. Αλλά τα μεγάλα της τα turbo, εγώ είμαι super ευχαριστημένος.
Γουρούνια, βγάζουν άλογα, βγάζουν δύναμη. Βέβαια, μην πάτε να πάρετε τώρα το GT45 αυτήνα για ένα 1300 κυβικά, 1500 κυβικά. Δεν θα το γυρίσει ποτέ. Ναι, δεν μπορεί να την γυρίσει. Ναι. Αλλά για όποιον έχει αμάξι με κυβικά ή καυσαέρια ναι. και θέλει άλογα, αυτή είναι δηλωμένη από τη Max Win μέχρι 600 συν. Και όντως τα βγάζει. Μα αυτό έχει αποδείξει. Και το κόστος είναι, παιδιά, νομίζω βγαίνει 150 η παλιά. Δηλαδή, σύνα μεταφορικά 200 πες. Ναι, και καινούργια είναι 300. 300 κάτι. Δηλαδή, ναι. Κάπου εκεί τώρα με λίρες είναι, μπορεί να λίγο παραπάνω. Αλλά η τιμή είναι απίστευτη, έτσι. Όταν, και να σου πω και το άλλο. Χωρίς να θέλω να θίξω τα branded turbo, είναι φοβερά, έτσι. Αλλά επειδή έχω προγραμματίσει και 5, 6, 10 ρότορες με turbo, με Bob Wagner, με Garrett, τώρα το FD έτσι πως είναι, σπουλάρει καλύτερα, αν όχι η ίδια, με τα περισσότερα big turbo ροτόρια που έχω προγραμματίσει. Δηλαδή και τα άλλα που κάνει το Voyage και του Χορχέ, το Χορχέ είναι μικρή. Σπουλάρει πιο καμένα. Το Voyage που έχει μεγάλη τουρμπίνα Bob Wagner, στις 4.700 έχει το ένα μπαρ. Εγώ το έχω στις 4,5. Και η τουρμπίνα μου είναι και πιο μεγάλη. Καμιά σχέση. Η δικιά του δεν είναι 100 χιλιοστά έξοδο. Είναι τεράστια. Τέλος πάντων, είμαι super ευχαριστημένος με τη Max Winding Rods. Είμαι πολύ περίεργος να δω τι θα κάνει η καινούργια τουρμπίνα. Αν δουλεύει όπως υποτίθεται, πρέπει να δουλέψει λόγω των υλικών που έχει μέσα. Και είναι plug and play. Απλά θέλω 2 ρίτσες για να βγάλουμε λίγο τις βίδες και αυτά και το fit και το return. Αλλά όπως είναι, κατευθείαν πάνω. Λίγο ζέσταμα να την βγάλουμε χαλαρή βόλτα για να γυρίσει. Αλέξη, παίζεις αυτή να κάνουμε κόλπο που σκεφτόμαστε να κάνουμε και στο μικροβατηρία, δηλαδή να μείνει ο κόλλος επάνω και απλά να βγάλουμε τα μούτρα. Και αυτό γίνεται, είναι ίδιος ο κόλλος. Είναι ίδιος ο κόλλος. Αλλά και ο κόλλος να έχει 4 βίδες. Επειδή είναι λίγο κάτω εκεί στο πλακάκι, είναι λίγο περίεργες για να μην σφίγγει ξεσφίγγει. Μπορεί και έτσι να γίνει. Ναι, θα δούμε. Αν και εγώ θα έλεγα να τη βάλουμε όπως μας ήρθε. Γιατί οι ανοχές από το εργοστάσιο παραγωγή-αναπαραγωγή αλλάζουν. Ναι, αλλάζουν. Μην τυχόν και είναι πιο σφιχτή και φάει τον κόλλο, ή μήπως δηλαδή αυτή που δουλεύει έτσι και δεν έχει ανοίξει ποτέ, την κρατάμε έτσι και βάζουμε την άλλη. Έχω κάνει mismatch. Εκείνη έχω κάνει mismatch. Έχω πάρει μια παλιά, μια καινούργια, γιατί μπροστά στην έξοδο έχω κολλήσει σίδερο. Οπότε εκεί δεν με βόλευε. Και δουλεύει κανονικά. Ναι. Αλλά θα ήθελα να την βάλω όπως είναι πάνω, να μην έχουμε κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή μην λέμε ότι αλλάξαμε εμείς και την φάγαμε. Όχι, ναι, εντάξει. Αυτά ήθελα να πω. Οπότε όλοι ξέρετε που είμαστε τώρα. Είμαστε στο σημείο που βάλαμε τις βίδες κεφαλής, θα το βγάλουμε έξω να σταθεί για να σφίξει κεφαλή και μετά θα πατήσουμε. Θεωρητικά με τα αλατήρια που βάλαμε τώρα θα είμαστε 0,7 μόνο. Το οποίο σημαίνει ότι θα έχουμε μια βάση χαλαρή για να μπορούμε μετά με το πρόγραμμα να το ρυθμίσουμε τον boost εκεί που θέλουμε εμείς, γιατί είναι συνδεδεμένη το boost controller. Αυτά. Οπότε κλείσε να βγούμε έξω και να δούμε τι θα κάνει στον δρόμο. Λοιπόν, κάνουμε τις δοκιμές μας οι πρώτες. Η πίεση του αλατηρίου, καλά το πήγα έτσι, πέτυχα 0,5 γιατί τα αλατήρια 0,5 έχουμε μικρή, μηχανική, όχι μικρή. Οπότε τώρα δοκιμάσαμε, θα δοκιμάσει να ανεβάσει λίγο πίεση ο Τζόνι. Έχουμε τον Πάνο και τον Τζόνι κάνουν μαγικά τους. Πάνω να βρούμε βίδες για τις ζώνες, ρε φίλε. Να πάω μέσα στην εβδομάδα στην απόσταση, το σκεφτόμουν. Είναι σημαντικό. Και θα δούμε τώρα, ανέβασε λίγο duty. Έκατσα χθες, έκανα έρευνα από τι ταιριάζει η πόρπη εδώ. Ναι. Μία πόρπη έχουμε, την έχει ο τέτοιος. Ο Τάσος. Να περάσω την πάρω μετά. Ναι. Λοιπόν. Δουλεύει άψογα το αμάξι και στο μισό μπαρ που πατούσε, κάλεσε ελαστικό το μισό μπαρ. Ναι. Και δύναμη είχε. Θερμοκρασίες σταθερές, 89. Ναι. Δυναμό 13,2. Καλά είναι το αμάξι. Ωραία. Να πάμε στο Γιάννη. Θέλω δρόμο για να δοκιμάσω. Για εδώ είναι στενάφορα, μην είναι στο Ουρανίο. Ναι, αλλά έχει καλό δρόμο εδώ, πατήσεις να γλιστράει. Είναι ζαγρέ όλος. Σωστά. Λοιπόν, φέρ' το αυτό, κράτα στην κάμερα προς τα μένα, έτσι δείχνει. Και βγάζει ζέστα λίγο. Ο Παναγιώτης την έχει βρει, έχει κουκουλιάσει εκεί πέρα. Για μένα είναι αυτά τα αυτοκίνητα τελείωσε. Δεν έχεις κεφάλι ή έχεις κόψει? Όχι, δείχνω κοιλιά μόνο. Είναι το πιο σημαντικό η κοιλιά. Δεν είμαι καλός καμεραμανατζής που έλεγε και η Μαλβίνα. Ο Ακίμη δεν κάνει κάτι τέτοια, κάτι... Θα πατήσω, Κάτσε. Μισό. Να μπορείς και από εκεί είναι το power, από εκεί είναι από εκεί.
Πόση πίεση είχαμε τώρα? Έλα. Έγραψες? 0,6 ήταν αυτό. Αυτό ήταν 0,6. Αυτό ήταν 0,6. Μαλάκα τα μάξι. Τραβούσε σαν τρένο. Άμα είναι στα 0,6. Οπότε... Ναι. Οκ, αν με 0,6 πηγαίνει έτσι. Καλά είμαστε και με το 1 πάρ. 1,3 δηλαδή, όντως 1,3 570 άλογα άνετα ήταν. Εντάξει, τόσο ψηλά το έχω ξαναπάει, γιατί... Ήρθε το 4G. Συνδεμένος είμαι εγώ, ήρθε, εντάξει. Ναι, το βλέπω. Πόσο πήγε? Όχι, μου έρχεται εμένα στο ένα frame. Σε λίγο. Καταλαβαίνετε πόσα χέρια χρειάζεται για να προγραμματίσεις, έτσι. Φύγαμε. Σε λίγο θα έχω δρόμο να ξαναπατήσω, οπότε θα είμαι στο αεροδρόμιο. Λοιπόν, Τρίτη. Βλέπω στροφές από εκεί. Η απόκριση είναι ωραία, το τσίπι μας τον γκάζι είναι ωραίο. Τώρα εδώ στέγομαι λίγο. Φεύγω. Αυτό ήταν κόφτης. Χωρίς φρένο πέσει με μαριέρα. Τι πίεση πήγαμε? Δεν έχεις 4G? Θα ξανάρθει, ξέρω εγώ τι να πω. Περίμενε. Θα στρίψω δεξιά για να σταματήσω για να προγραμματιστούμε. Βλέπω εκεί Max τι είναι αυτό, GPS full πεταλούδα. Θα το δεις, είναι ακόμα στο γράφημα άμα βρεις τη 4G. Εμένα εδώ με λέει ότι έχω 4G. Έλα, μπήκες, ναι. Να το, είναι ακόμα πίσω στο γράφημα, αν πας λίγο πίσω θα το δεις. Ναι, θα σταματήσω κιόλας για να οργανωθούμε. Ναι. Είσαι μέσα? Ναι. Μαλάκα, εντάξει, 0,6, Μετά το πάρεις εσύ, για να δεις και την κολόνα. Μας κάνει κάτι καινούριο η κολόνα, παιδιά, δεν το έκανε μέχρι τις πράλες. Σαν να χτυπάει, σαν ντουκουντουκ, σαν να έχει κάποια κενά. Ίσως ο άξονας της κολόνας, δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν τα είχε στην αρχή πρώτες βόλτες που βγήκαμε. Κάναμε την ευθυγράμμιση. Δεν θυμάμαι τώρα αν τα είχε πριν ή μετά την ευθυγράμμιση. Νομίζω να ξέσπισε κάτι. Τα τσέκαρα όλα μου είπε. Θα το δεις, τρέμει η κολόνα. Θα καταλάβω. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, κλείνω παιδιά. Πίσω η σκάστρα, άμα δεις πίσω η σκάστρα την πέταξε. Η σκάστρα, η εξάρμιση στο κόφτη. Ναι. Μάλιστα. Και οι δίσκοι μας είναι στραβοί όντως, Παναγιώτη, πρέπει να αλλάξουν τους μεγάλους. Θέλει τα Πατάω φρένο και τρέμει λίγο. Από τα φρένα είναι όλο το πρόβλημα, να ξέρεις, δεν είναι από την κολόνα. Έτσι όπως ωραία, άρα προτεραιότητα να αλλάξουμε τα φρένα τώρα που έχουμε και γκάζια. Έλα, είσαι και εσύ εκεί. Τι, πάλι 0,6 ήμασταν? 0,5. Πόσο πήγες? Πάντο 1,70 ρε, έχουμε μέχρι το 1,3. Δώσε εκεί duty cycle, μάσας. Δώσε 1,70 να δούμε τι θα ανεβάσει. Πάντως τα πήγε ο κόφτης φίλα από πίσω, κάνει ένα πάρα φλογίδια και ντουμάνια βγάζει πίσω, ξέρεις, τις άκαυσες και στην εξάρμιση. Αυτό πρέπει να το κάνουμε και στο lunch όμως.
Κατά τα άλλα όλα καλά δουλεύουν. Όχι, τώρα είμαι στο φανάρι. Μείγμα πόσο έχουμε στο πάτημα, είδες? 11. Δεν είχε λάμπα. Α, οκ. Οκ. Είναι το ρεύμα αυτού μου και παθαίνει και κομπλόκα. Από εδώ παίρνουμε κάπου ρεύμα και πρέπει να δούμε πού το δίνω ρεύμα. Δεν είναι κάνει καλή επαφή εκεί που κλέψαμε. Γι' αυτό ανάβει σβήνει και τα αλλάζουν. Ναι, ναι. Πόσο duty έβαλες τώρα στη σκάστρα, στην external? Για να δούμε τώρα. Περίμενε, δεν σ' ακούω, περίμενε. Για πες. Βάλε το 4G. Εδώ δεν έχει 4G φαίνεται, γαμώ τρέλα. Καλά, θα πατήσω, όχι θα δεις το log, καλά. Λοιπόν, η πίεση είναι τα κιλοπασκάλ εδώ. Θα βάλω μια τρίτη. Όχι, κάτι γίνεται με τη σκάστρα, πάνω 0,5 ήμασταν. Το βλέπεις? Εδώ, εδώ. Ναι. Χωρίς φρένα. Περίμενε να δω, περίμενε. Κλείσω. Όχι. Κλείσε, θα κατέβω να δω τι βάλω. Όλα καλά, απλά δεν μπορώ να ανεβάσουμε πίεση. Δεν δουλεύει η Mac για κάποιο λόγο. Sorry. Δεν δουλεύει η Mac για κάποιο λόγο. Είδα τις συνδέσεις είναι σωστές, η βαλβίδα, τώρα δεν ξέρω τι γίνεται. Τη δίνουμε duty από το εγκέφαλο και δεν ανεβάζει πίεση. Θα το κάνουμε λίγο την debugging να δούμε μήπως χάνει η external από... Και δουλεύουμε μηχανική 0.5, 0.55, 0.58 κάπου εκεί. Τα φρένα θέλω να αλλάξουμε, αν και έχω φρένα είναι στραβά, οπότε τα φρενάρω τρέμει το αμάξι. Εντάξει, ευθεία πάει, ευθυγράμμιση που το κάνουμε εκεί. Θα πατήσουμε εδώ να βρούμε κανένα δρόμο. Ο δείκτης βενζίνης ό,τι θυμάται χαίρεται. Ναι, αυτό πάλι... Θα δώσω μια Δευτέρα. Όχι εμένα, εδώ. Θα σε κάνω κάμεραμάν εγώ. Τα φρένα τα τρέμει το τιμόνι. Πάνω στο καλό μας κόβει το άτιμο το αμάξι που δεν ανεβάζει τώρα πίεση. Εντάξει, αυτό το αμάξι είναι από την external κάτι τώρα ή η συνδεσμολογία δεν την ξανατσεκάρω ή δεν ξέρω. Την ακούμε δουλεύει, την ελέγχει ο εγκέφαλος, δηλαδή είναι συνδεμένη με καλώδια. Για κάποιο λόγο δεν μπορεί να κρατήσει πίεση. Μπορεί αν έχει διαρροή από πάνω πώς το λένε, μεμβράνη να μην μπορεί να δώσει πίεση. Τώρα να γυρίσω εδώ να το πάρει ο Πάνος. Δείξε μία, το δώσω μια Δευτέρα εδώ. Έλα. Το pump ήταν ο κόφτης που πήγε στη μέρα. I know. Έλα, σταμάτησε τώρα για να το πάρεις. Σταμάτα. Τα φρένα είναι καλά ρε, απλά τρέμουν οι τέτοιοι, οι δίσκοι. Οι καινούριοι που έχουμε φάει είναι πένα. Ναι.
Έχω λιώσει μέσα από τη ζέστη. Θα πάμε γκαράζ δηλαδή και να ανοίξει το πρώτο κυλίδρο από το μπουζί να δεις άμα έχει νερά. Πάντως δουλεύει, φίλε. Η παλμή είναι άψογη πίσω. Από την εξάρτηση μπορείς να καταλάβεις άμα είναι υγιές ένα μοτέρ. Μέχρι ένα σημείο, έτσι. Παιδικές πιέσεις. Α, εδώ είναι ωραία μαλακα, άνετα. Χαμηλά από μόνο. Είναι γκάζι, τι είναι ρε γκάζι. Φοβάμαι το κατέρα που πάει μπροστά. Θα γυρίσω εδώ. Γύρνα εδώ. Α, την πάτησες και εσύ και με κορόιδε τόσο καιρό, Να γυρίσω εδώ, ηλεοκαθαριστήρα. Τι είναι ρε γκάζι. Α, είναι αυτό που σου είπα. Έλα, έχεις, σε παίρνει. Μου αλλάζεις τις σκύλες. Έκανα ένα ψιλοκόψιμο γιατί όλο το πάτησα. Μπορεί να είναι το ενρίσμα, ξέρω εγώ. Μαλάκα, ναι, τα πρέπει να τα φτιάξουμε. Έμαθες τώρα. Τώρα έχω φρένα, αλλά τι φρένο. Καλά, εδώ είναι καλοριφέρ τώρα, δεν παίζει. Α, τώρα εκεί ζεσταίνεσαι, από εδώ κρύωνες. Και εδώ έχει ζέστη, το ίδιο. Όχι ρε, έχει τα πάντα, απλά βλέπω εδώ τι βγάζει τώρα. Καλά, εννοείται τι βγάζει, αφού από την εξάμηνη είναι ελεύθερο. Πάτε μάλλον, στρώμου βλέπω. Πρέπει να μπουν οι μονώσεις εδώ. Είναι, το σασμάν αντρικό είναι πάντως, δεν είναι... Ναι. Το σασμάν είναι για πολλά μπράτσα. Ναι, θέλει να κάνεις γυμναστική πρώτα. Είναι ευαίσθητο, αυτό δεν είναι για το οδηγάς, γιατί η πεταλούδα είναι 90. Δεν μπορείς να πατήσεις λίγο και να φύγεις γλυκά. Ναι. Θέλει, σε τραβάει, σε σμπρώχνει. Άντε βρε φλόρε, πάτα το. Τι μου το αλλάζεις εκεί στις 2000. Δεν εμπιστεύομαι τα φρένα, εγώ δεν... Ποια φρένα, τα φρένα μια χαρά πιάνουνε ρε μαλάκα. Έλα, κλείσε. Κλείσει το, πού είναι, τι έχεις ανοίξει. Τα φρένα πιάνουνε, απλά είναι στραβή δίσκη, τρέμουνε. Βλέπω εγώ το ποντάλο πάει στο πάτωμα και δεν πάει να είμαι τώρα σε ξένο αυτοκίνητο πλάι. Εντάξει. Α, γι' αυτό δεν το δίνω. Γιατί τζάμπα το δίνω, τζάμπα βενζίνης και δεν το πατάει. Ναι, δεν το πατάει. Θα το κάνουμε και θα το πατήσουμε. Εγώ ήθελα να πατήσω και θα φέρω με χιλιόμετρα για να δεις το τρέμουλο, το τιμόνι που σου λέω. Αυτά τι είναι χαμηλά, πρέπει να δω τώρα. Δεν έχω και το λάπτοπ τώρα, έτσι το λάπτοπ μπαταρία. Δεν μ' αρέσει. Δεν τα έκανε πριν σε μένα, τώρα δεν ξέρω. Μπορεί να πνίγεται, μπορεί να πηγαίνει σε σημείο του χάρτη που να. Μετά δω. Κολόνα. Έχει ένα παλό. Ναι, έχει ένα κενό μέσα από την κρεμαριέρα. Το έχω δει. Εντάξει, καλά πήγε αυτό. Αφού δεν αντιναχθήκαμε. Εντάξει, άστο εκεί. Ο Παναγιώτης θέλει τώρα να ανοίξει, λέει, το μπουζί το πρώτο, να δει αν είναι μουσκιαμά και σε τι κατάσταση είναι. Να το ανοίξουμε. Για να είμαστε σίγουροι. Να ανοίξω καπό. Ναι. Εντάξει, λοιπόν. Δες λίγο την κρεμαριέρα, το play που έχει. Εκεί στο σταυρό δεν σου μπαίνει μέσα στην κρεμαριέρα. Το βλέπεις? Περίμενε, βλέπεις να κουνήσω? Βλέπω. Ναι. Δεν κουνιέται? Ναι, εσύ κουνάς και εκείνο είναι... Ναι. Τώρα τι είναι ο σταυρός, μήπως έχει χαλαρώσει και αυτό μπορεί να είναι. Κάτσε να δω τις θερμοκρασίες. Και κάποια στιγμή άμα θυμηθώ ή θυμηθείς θα φέρω ένα καλό μαγνήτη στυλό. Να πάρω σκηνές απέναντι ρε μαλάκα. Το σπάζαμε εμείς. Το σπάζαμε εμείς τον άλλον, του επίτηδες για να μπει στο χωριέ μου και πέσει το καρυδάκι μέσα. Και τον έσπασε, τον έκανα αγωνία για να... Βγάλε το, ακούμε πάνω στο. Πάνω στο ξύλο. Έλα εδώ. Ξύλο εδώ. Τίποτα. Καλό φαίνεται.
Ναι, δεν το βλέπω και μουσκεμένο τίποτα παρόμοιο. Όχι, μουσκεμένο δεν είναι σίγουρα. Δεν ξέρω, καλό φαίνεται. Στεγνό είναι μέσα. Βγάλε και έναν άλλο. Θέλω να αφήσεις κάτω το δεις και εσύ. Άλλα και εσύ. Δεν πάω να το δω. Εσάς δεν Το το δεύτερο. όχι, βγάλε κάποιο προς τα πίσω, ξέρω εγώ. Και το έκτο ήταν βρεγμένο. Φαίνεται, μπορείς να το δεις. Έχω και φακό από εδώ. Δεν βλέπει τίποτα, εγώ θα δω όμως. Θεόστεγνος είναι μέσα, όντως, εντελώς στεγνός. Δεν έχει υγρασία, τίποτα. Θα δοκιμάσουμε τον 6 που κι αυτός έσταζε νερά και άμα δεν είναι κι αυτός. Βέβαια εντάξει, δεν ανεβάσαμε ένα 3. Εγώ πιστεύω αυτό που σου είπα, ότι ανέβηκε από την πολλή πίεση η κεφαλή εκείνη τη στιγμή. Τώρα θα δούμε όταν ξανανεβάσουμε. Θα το πάμε τώρα ένα μπαρ για μικρή, η 0,9. Για μικρή πίεση. Εντάξει, πάει ωραία ακόμα και στο 0,5 φίλε, 0,55 πόσο έχει. Ναι, 0,6 που σηκώνει πάει. Πολύ ωραία. Βάζει την τρίτη και σε τραβάει ωραία. Ροπή, έχει ροπή. Τα φρένα θα αλλάξουμε άμεσα. Μέσα στη εβδομάδα δηλαδή, όποτε σας αντιθούμε να αλλάζουμε τα φρένα. Για να μην τρέμουνε. Ναι. Βάζω τα γουρούνια εκεί. Η δίσκη αυτή είναι από μηχανουργείο, είναι ολόισχυ. Και αυτά, κάτι άλλο δεν είναι. Πανί, κι εγώ ναι. Εντάξει μωρέ, τα πάτησες. Δεν πάμε πουθενά πάνω. Μην τα παραζορίζεις. Δεν τα παραζορίζω, ρε. Κουμπώνουν και κλάκα κατευθείαν κουμπώνουν αυτά, δεν έχει θέμα. Το αμάξι δούλευε δεν δούλευε πεντακίνητρο. Κανονικά δούλευε. Είναι η τουρμπίνα θα κάνουμε. Θα πω καλύτερα. Ο μακριχέρης. Τι να κάνουμε. Λίγο απάντηση. Κάτσε από εδώ, λίγο. Ένα στίξ. Σαν οδήγηση πώς το είδες? Καλό είναι ρε. Ναι. Μόλις κάνουμε και τα φρένα είναι γραμμάτο. Ναι. Ναι, σαν οδήγηση τώρα το μόνο που βγήκε τα φρένα. Τα οποία δεν ήτανε τώρα. Τι να πω, να στραβώσανε τις τελευταίες φορές που βγήκαν βόλτες. Τι? Μυρίζει βενζίνη. Εγώ δεν μυρίζω πάντως καν, ξέρεις. Μ' ήρθε μια παλή μυρωδίτσα. Έβγαλες τον κύλινδρο τώρα. Ο κύλινδρο μέσα μου σου ήρθε. Ή είσαι δίπλα στη λαβιέρα, στο engine oil, το... Όχι, όχι. Άμα φέρεις Δημήτρη εδώ κοντά στην πεκέρα, μου μυρίζει λίγο. Αλλά... Θα τη ρίξω. Θα έσταζε, θα φαινότανε ρε. Και κάτι μου σχέμα από βενζίνης εκεί. Όχι, δεν έχει, δεν έχει. Τόσο οξυμένη αίσθηση όσο τις έχω. Ποιος είναι? Φάσω κι εγώ να σου πω. Ναι. Τώρα εδώ να δούμε πώς θα πέσουμε. Για το μαγνήτη θα σου δώσω ρε. Όχι, οπα, να πιάσω. Να φέρω το μαγνήτη. Έλα, έπιασε καλά. Καλό είναι. Στεγνό είναι και αυτή. Ναι. Ώστε. Φακό. Στεγνό είναι. Το θα κάνουμε καταδρομική. Παίρνεις την πιστόνη κάτω. Στεγνό είναι μέσα. Ναι. Εδώ ψηλά. Έχει λίγο σαλαδίλα από πριν, παλιά, πολύ παλιά, λίγο μουργίτσα έχει. Εντάξει, άστη μουργό, το καθαρίσαμε εκεί. Αλλά μέσα ο κύλινδρος είναι θεόστεγνος. Δεν γυαλίζει τίποτα. Βάλ' το καλά είμαστε. Κάτσε να μυρίσω εδώ που λες μυρίζει. Ναι, βάλει λίγο Δημήτρη σου κοντά. Όχι ρε φίλε, αυτό μυρίζει γιατί από εδώ περνάει όλο το κύκλωμα. Ναι, είναι φυσιολογική. Ναι. Εγώ είμαι λίγο... Δεν μυρίζει ακριβώς βενζίνη, μυρίζει... Ναι, ξέρω. Είμαι λίγο overprotective. Με τη γιαγιά τη... Έτσι.
Και δείτε ποιος μπήκε μέσα στο μαγαζί έτσι κυρά, έτσι κλακ άνετος, γελάει. Ναι, πάει, κοιτάει πίσω τα ηλεκτρονικά, λέει: δεν τα έχω δει αυτά, δεν έχω δει τα άλλα, δεν έχω δει το Supra, δεν έχω δει το FD. Δεν έχω δει το Octari, δεν έχω δει. Αφού έχεις πουληθεί και πηγαίνεις στον άλλο φίλο στον. Πώς το λένε, τον Πάνω Dent. Δεν είναι ένας, έχω πουληθεί όλους, bro. Α, όλους έχεις πια. Έχεις πάει με όλους τους άλλους YouTuber. Τέλος. Έκανες κάτι μπροστά. Τίποτα, έβαλε προφυλακτήρα. Σίγουρα έκανες κάτι. Τον προφυλακτήρα έβαλε. Ωραία, φίλε. Τι δεν ξέρω τι να κοιτάξω, νιώθω σαν να έχουμε πρώτη φορά. Κανονικά πρέπει να συζητήσεις άδεια να μπεις μέσα, σαν viewer απλώς. Ναι, όντως. Τι, δηλαδή επειδή έμπαινες πριν από 2 χρόνια. Φωτογραφία. Πριν από 2 χρόνια έμπαινες εδώ μέσα έτσι αέρα, τώρα νομίζω ότι θα ξαναμπείς έτσι. Πρέπει να ζητήσεις άδεια. Το μαγαζί είναι σοβαρό. Και καταλαβαίνω. Ερμαξί. Παναγιώτη, έλα λίγο. Έλα, γελάς τώρα. Έχει εδώ και πόσες μέρες να πάρουμε μαγνήτη, δεν έχουμε μαγνήτη, να κλάσουμε μαγνήτη, να χέσουμε μαγνήτη. Θα φέρω μαγνήτη, να πάρω μαγνήτη. Ναι. Α, ωραία. Είναι και στο ύψος σου, ρε μαλάκα. Κάτσε, τι εννοείται, ρε, αφού έχουμε και τους κάτω. Πώς τους λέμε, Ναι, με τον Ακαδημίο εντάξει. Ναι, ωραία. Τον έψαχνα από εκεί εγώ. Έμεινε εδώ. Το ξέρω, ναι, κάνω δουλειά με εκείνος. Απλά θέλει να το έχει στους μπαστούνι έτσι. Σε τσουνί. Αυτό το αλλάξατε, βγήκε κάτι από εδώ. Όχι. Έτσι αυτό το ματζαφλάρι έχει μια ζωή. Ναι. Σκουφί, έχεις ξεχάσει που είναι κάνει η διεύθυνση. Έστρεψα ένα στενό παρακάτω. Α, έτσι. Πλάκα. Αυτό το θυμάμαι, εντάξει. Τι τόλμησε και είπε. Τίποτα τώρα που πήρα άτομο. Άντε, βάλτε εκεί, βάλτε εδώ, το θυμάστε είναι εδώ. Τώρα που πήρα άτομο. Και κανονικά δουλεύει και αυτό. Θα με βαρεθείτε πάλι. Ναι, εντάξει, τα έχουμε ακούσει αυτά. Α, πρέπει να βάλω μπαταρία απλά. Τα έχουμε ακούσει αυτά. Τώρα τέλος, φίλε. Τέλος. Θα δεις να κάνουμε κανένα live. Ναι, εγώ την Κυριακή ήταν να κάνουμε. 18.772 σχόλια γράψαν από κάτω. Κανένα live θα κάνετε. 8.000. Θέλουν, η αλήθεια. Δεν μας το λέει. Αφαδιάζει κιόλας. Αφαδιάζει κιόλας. Μειωθήκατε όσο έλειπα. Έτσι. Βέβαια, γιατί σένα, είναι ναι. σκούφης. Και Αλήτη. ούτε αυτό το έχω δει. Θα πληρώσεις. Ούτε αυτό το έχω δει. Δεν το έχεις δει, Αυτό φούσκωσε. Βυζούνι έγινε. Α, δεν έχει πρόβλημα. Όχι, ρε, πώς θα. Και αυτά τα καθαρίσατε, είσαι φίλε. Τελικά είσαι προδότης. Εγώ είμαι προδότης. Πού θα αφήσεις έτσι. Ο Ιωακίμ, ό,τι βλέπει να το κάνει τσιλιαδούρα. Αδερφέ, Εδώ δες, όλη τη μεριά αυτή η μεριά που ήταν όλοι μέσα στη μούργα. Και με τη δουλειά και τα κλείσμα όσο μπορεί το. Έβαλε και αυτό. Εγώ το έβαλα. Για να μην βρίσκει το τέτοιο εκεί. Και αυτό θα ζήσει. Θα ζήσει. Τι, 100 βόλτες πήγαμε, δεν. Δούλεψε καλά το εργαλείο. Θέλουμε να βάλουμε τα φρένα τα μεγάλα τώρα. Και τουρμπίνα. Ναι, θα αλλάξουμε κάτι τέτοιο να τις δίπλα σου. Ναι, αυτή. Ωραία φάση. Πολύ ωραία φάση. Τίποτα ρε, θα έρθουν εδώ πέρα να τα αλλάξουμε. Ποιοι θα έρθουν? Εγώ θα έρθω. Από πότε εσύ? Σαββατοκύριακο ρε μαλάκα. Όπα, δηλώσει βαριές. Άμα δεν έχει το Σαββατοκύριακο live, τι live να κάνουμε? τον προδότη θα στείλει εδώ. Τι live να κάνουμε? Μαζί μας ή με άλλο YouTuber θα κάνεις? Μόνος μου ρε μπρο. Σας μαζεύω όλους και να ρίξω μόνος μου κανάλι και στρελάνε όλους. Πώς έγραψε ένας στο σχολείο, καλά ρε, δεν έχεις καταλάβει τους κούψεις για την πάρτι του. Έτσι βγήκε γράψε άλλος. Κι εγώ, εντάξει, sorry. Εδώ καλά, τον πρώτο καιρό που σας γνώρισα έλεγε αυτό να τον προσέξει, είναι χαχανούλης πονηρός. Εγώ. Όχι. Λέγανε από κάτω. Εγώ το λέω ότι βλαμμένο από την αρχή δεν είναι καλά. Δεν το ακριβά. Όλα πάει καλά το φτάρι. Σαν οχτάρι, μαμά είναι. Ωραία πάει. Σε σχέση με το δικό μου, ξεκίνησα να μην πάμε το δικό μου, φίλε. Καιρός ήταν. Δεν πάθαινε τίποτα. Ήμουνα προχθές με το μπάνι και πάτησα λίγο γκάζι. Και κάνει κάνει παπ και μου λέει έχεις αλλαγμένη εξάτμιση και πέταξε φλόγα. Και έκανε ναι, ρε, πετάει. Και λέει πέταξε φλόγα. Ωραία μαλάκα. Άπεξ λέω μην ήταν. Φλόγας ήταν. Ένα μαχαιράκι εδώ. Το βγάλαμε βόλτα τώρα αυτό. Δουλεύουν όλα καλά. Αυτό με την κεφαλή μάλλον πέτυχε, αν και δεν ανεβάσαν πολύ πίεση. Έχουν πρόβλημα να ανεβάζει πίεση τώρα από το external και από το boost controller. Κάτι. Φράξτα όλα, ρε, βάλτε όλα, φράξτα, βάλτε τάπες. Θα το FC θα κάνω, το κλείσω. Βάλτε τάπες. Ναι, είδες το 1-3 που πήγαμε τι έγινε. Είδα. Επίσης εκεί υπολογίσαμε, αυτό το έλεγα πριν στα παιδιά, ότι επειδή και εμείς τελειώσαν τα μπέκ εκεί πέρα, ναι. Για να τελειώσουν τα X30 σε τέτοιο μοτέρ, σημαίνει ότι πήγε 570 άλογα. Μα μόλις μπήκε ένα 3 μαλάκα, σου λέω το αμάξι. Βάλες, μίζα. 500 άλογα. Πάμε. Μα δεν μπαίνω ότι και ό,τι μοτέρ. Απίστευτος ρε φίλε. Γύρω-γύρω στεγνό. Στεγνό, γύρω-γύρω. Ναι, στεγνό είναι από τα καπάκια. Τα σκυλίδες πήγανε. Ναι. Χθες τα νόημασες, δεν το... Κεντροφόρια, βίδες. Γύρισα αυτό το στόμα, βίδες, μύδες. Το χρονίσαμε. Και του χρόνου. Και του χρόνου με υγεία. Πλησιάζει. Ακόμα είναι πατσακλό,
Εγώ και Παρτσακλό. Παρτσακλό. Καλά είναι, παρτσακλό. Το καντράν μου. Ψίασε καιρό και αυτοδιάζει πολύ. Πήρα αέρα. Έτσι κάνει το φίλο του τον άλλο τον πάνω. Εγώ που θα κάνει την άλλη γαμάτη δουλειά, γιατί το μου το αλλάξατε. Ποια? Που θα βάλει τέτοιο. Έτσι. Καλά ρε. Έχω αφήσει το στίγμα μου σε αυτό το αυτοκίνητο δηλαδή. Είχες. Έφυγες τόσο καιρό που σε ξέχασες και αυτό. Δουλεύει. Ναι. Ναι, δεν δουλεύει. Αν δεν του κάνω 100 χιλιόμετρα για να στρώσει και καλά για να το πατήσω μετά, ας το ξεσκίσει δεν θα. Αυτό κάνει όλο στρώσιμο. Αυτό δεν κρατιέμαι, τι να κάνω. Α, όχι. Δεν κρατιέμαι. Ναι. Φίλε, εντάξει, άλλη φάση. Κάνουμε review τώρα στην κίνητα. Είναι σαν ειλικρινά, αλλά αυτό το ζηλεύετε κάποιος και ίδιο το συναίσθημα ότι μου λείψανε. Γιατί στάζεστε εδώ κάθε μέρα. Είναι παλιοκουφαλίτσες. Πίστεψε με, πάμε το βράδυ σπίτι και κλαίμε και λέμε τα έχουμε συνηθίσει ρε γαμότο. Αυτό. Στάνταρ. Εγώ πήγα φίλε. Το GTR όλο το βλέπω. Ωραία, να σας αφήσω το κλειδί, κανένα τρίμηνο να φύγω διακοπές και να γυρίσω και να πω τι αμάξι είναι αυτό. Πάμε μαζί άμα θες. Πού πάμε. Μένω με έγραψε ένας λέει τελικά δεν πήγες Μπαχάμες. Λέω δεν πήγα, όχι. Ετοιμάζει δώρα. Φέτος δεν ήταν για Μπαχάμες, ρε. Φέτος ήταν απλά Μύκονο. Δεν είναι. Απλά καθημερινά. Απλά Μύκονο, εντάξει. Είχαν σούπερ παραλαντάρι, εκεί μας περιμένουν τα κορίτσια. Τέτοια πράγματα. Τι κάνουμε πάνω τώρα. Να φτιάξουμε το μοτεράκι μου μπορούμε από το RX8. Ναι, φτιάχνει κάτι ένα γρανάζι στο RX8. Ούτε καν το δείχνω πια. Φαντάζομαι στο RX8 ούτε καν βίντεο θα κάνω. Αφού μην πάρει τόσα views και πέσουν τα 10 κανάλια, να έχουν και άλλη ψωμί να φάνε. Αυτό είναι, δεν σου κάνω. Παραδέξου ρε φίλε ότι όταν ανεβάζει βίντεο με το χτάρι έχει views. Όταν ανεβάζω βίντεο με το χτάρι, κάνω το 1/4 των views που κάνω κανονικά. Sorry. Να το θέσω αλλιώς. Αναλογικά. Πόσα έδωσες γι' αυτό και τι σου φέρει από views. Και πόσα έδωσες γι' αυτό και σου φέρει από views. Αναλογικά το χτάρι νίκησε. Οπότε και αντικειμενικά και αναλογικά καινούργια λέξη ο καλός είναι. Κατάλαβες, τέλος. Μαθηματικά. Δεν μπορώ. Πόσα έδωσες ρε φίλε. Το καλύτερο είναι. Να σου πω εγώ πόσα έδωσα. Έδωσε 1.600 ευρώ για το δικό μου. Γιατί rebuild δεν έκανες μετά. Εντάξει, άλλο. Άλλα τα τρία που άμα ήθελα να κάνω, μπορούσα ρε φίλε. Να μπορούσα να το βλέπω. Μπορούσα να κάνω μια τρύπα κάτω και να πήγαινα έτσι. Δεν έχει. Flintstones. Κατάλαβες. Και είναι και ελαφρύ το χτάρι, δεν θα πει Έτσι. Τέλος. Τα λέω καλά ρε πάνω. Καλά τα λες. Σας έπεισα. Όχι. Τώρα τι να το κάνω αυτό, το βγάλω ξανά έξω να δω γιατί δεν ανεβάζει. Δεν ξέρω. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we. Know that they ride or die.